Και πάνω εδώ, εγώ είμαι πάνω CR7 και αυτός είναι ο Mike Coffee. Σήμερα ήρθαμε στον Άγιο Νικόλαο στην Κρήτη και είμαστε στη λίμνη. Λίμνη του Άγιου Νικόλαου. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε μερικές βάρκες που έχει για τους ψαράδες, πολλά ψαράκια και μερικές χήνες, πάπτες και περιστέρια. Πάμε να δούμε από κοντά. Είμαστε πάνω στη γέφυρα που χωρίζει τη λίμνη από το λιμάνι. Μπορώ να πω πως η λίμνη είναι πολύ εντυπωσιακή, αλλά δεν είναι μόνο αυτό το εντυπωσιακό, είναι το ότι υπάρχει και ένας μύθος. Λένε ότι παλιά όταν οι Γερμανοί φεύγαν από την Κρήτη πέταξαν τα τάγκς τους μέσα στη λίμνη από αυτόν εκεί τον βράχο και έτσι η λίμνη έσπασε ο πάτος και έτσι δεν υπάρχει και ότι η λίμνη συνδέεται με το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε μια εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Δεν είναι πολύ μεγάλη, αλλά είναι εντυπωσιακή. Και δεν έχει οροφή. Λέγανε παλιά ότι υπήρχε μία μαϊμού στο κελί, αλλά τώρα μπορούμε να δούμε εικόνες. Εδώ μπορούμε να δούμε τα ψηλά βράσια που οι άνθρωποι πηδάνε από εκεί το καλοκαίρι. Πιστεύω πως είναι πολύ ωραία. Και κάνουν βουτιές. Φυσικά φάγαμε και σουβλάτσι από τις πίτες του Ρίγα με ζύρο χοιρινό πατάτα σος. Είναι λαχταριστό και πολύ ωραίο. Είναι το νούμερο 1 μαγαζί που θα σας έλεγα να επισκεφτείτε στην Κρήτη και γενικά στον Άγιο Νικόλαο. Είναι τέλειο. Βαθμολογία. Παιδιά, 10 στα 10 είναι το καλύτερο σουβλάκι που έχω φάει. Παιδιά, εγώ βάζω 9,5.